Νάνο. Σίλντεφελντ. Ντίνας. Καρέλης. Ο Μπέργκ την εκτέλεση. Γκολ! Νούμερο 14 για τον Μάρκους Μπέργκ στο 33. Ποιος άλλος θα μπορούσε να βρει το δρόμο προς τα δίκτυα? Το κάνει ο Σουηδός. Νικά τον Φελίπε Γκόμες για να δώσει προβάδισμα στην ομάδα του Γιάννη Αναστασίου, η οποία χάρη στο pressing ψηλά εδώ κέρδισε ξανά και ξανά την μπάλα. Αλλά βλέπετε, δεν υπάρχει απόλυτη ικανοποίηση παρά το γεγονός ότι ο Μπέργκ έχει ανοίξει το σκορ. Οι συνεννοήσεις συνεχίζονται ανάμεσα στους παίκτες του Παναθηναϊκού. Ξανά η γρήγορη εκτέλεση του Μπέργκ για το 1-0. Προβάδισμα για τον Παναθηναϊκό. Γεμίζει ο Παντελιάδης. Όλοι σημαδεύουν τον Δήμετρο, τον Σόντεμπεργκ, ο οποίος εδώ κατεβάζει για το σούτ του Άμπρος. Πολύ ωραίο γκολ στο 80, ο Ντάρεν Άμπρος σκοράρει ξανά. Άγαλμα ο Καπίνο, ισοφάριση για τον Απόλλωνα με το πολύ ωραίο γκολ του Ντάρεν Άμπρος για το 1-1. Γκολ νούμερο 6 στη σεζόν, πέμπτο στα τελευταία 6 παιχνίδια για τον Ντάρεν Άμπρος. Όμορφη εκτέλεση για την ισοφάριση. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα ο Καπίνο, που έχει πολλά κορμιά μπροστά του και βλέπει την μπάλα να καταλήγει στα δίχτυα του. 1-1 στο 80. Τριανταφυλόπουλος. Κοντά του ο Ζέκα. Πάσα για τον Κλωναρίδη, έχει αρκετή ταχύτητα, γυρίζει χαμηλά. Μπέργκ, 2-1. Στο 86 πάλι αυτός είναι. Δεν μπορεί να είναι άλλος, είναι ο Σουηδός που πετυχαίνει το 15ο του γκολ φέτος. Πρώτος σκόρερ στην Super League ο Μάρκους Μπέργκ με το δεύτερο γκολ του στο σημερινό παιχνίδι. Γρήγορη απάντηση από τον Παναθηναϊκό στο γκολ της ισοφάρισης του Ντάρεν Άμπρος. Εδώ είναι ο Μάρκους Μπέργκ με το 10ο φετινό του γκολ σε αυτό το γήπεδο, στο Απόστολος Νικολαίδης. Ξανά το γύρισμα του ταχύτατου Κλωναρίδη. Ο Ντίνας αφήνει, έρχεται ο Μπέργκ να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα και να κάνει το 2-1 για τον Παναθηναϊκό. Ατζαγκούν, Μπέργκ, Ατζαγκούν, Ζέκα. Γυρίζει, πρώτο δοκάρι την μπάλα, αυτό γκολ, ο Παντελιάδης. Εδώ τελειώνουν όλα. Στο 90 στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Γκόμες για να κάνει το 3-1. Άτυχη στιγμή για τον Παντελιάδη. Λορισάντσες τώρα λέει στον Κανακούδη να κάτσει στον πάγκο. Όλα τελείωσαν. Ο Απόλλωνας δέχεται δεύτερο γκολ μέσα σε ένα 5 λεπτό. Αυτό γκολ αυτή τη φορά για το 3-1. Ξανά το γύρισμα του Ζέκα. Πετάγεται ο Παντελιάδης για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Γκόμες. 3-1.